Απόψε θα πάω έξω αντιβαίνω σκοπέλα για να τρολάρω κόσμο. Τώρα θα τα καταφέρω, δεν ξέρω. Εγώ θα πάω έξω και θα δούμε τι θα γίνει. Είσαι πολύ όμορφη. Ευχαριστώ. Το όνομα σου? Ναταλία. Ναταλία. Από Ελλάδα που είσαι? Αθήνα. Αθήνα, ωραία. Η Αθήνα είναι πολύ μεγάλη. Ναι. Θα πας ύστερα από εδώ κάπου ή... Μπορεί να. Εσύ μπαίνεις εδώ κοντά. Ναι, από εκεί. Θα πάμε ύστερα από εδώ κάπου. Εγώ είμαι πολύ party animal όμως, να ξέρεις. Είσαι... Party animal. Είσαι άντρας. Ναι. Οκ. Δεν φαίνεσαι καθόλου. Καθόλου. Καλό αυτό. Δεν φαίνεσαι καθόλου πάντα. Να είσαι καλά, μπρο. Ξανά έκανα... Τι? Δεν ξανακάναμε... Οκ. Αν θέλετε να μου δώσεις το τηλέφωνο, σαν να αλλάξω γνώμη. Δεν νομίζω, sorry. Ευχαριστώ. Τι κάνεις? Καλά. Εσύ θέλεις κάτι? Τι είναι? Θέλεις να κάνει παρέα αυτό και πολύ καλό είναι. Ήταν δυνατό και ομορφό. Μικρό είναι. Όχι. Άμα θέλεις να κάνουμε, πάμε μαζί, να φεύγουμε από εκεί, να πάρουμε κάτι να περάσω. Για σιγά σιγά πάμε από Είσαι εκεί. όμορφος ρε μπρο, είσαι πολύ όμορφος ρε μπρο. Έμπαινα. Τι ρε Τώρα θέλει? ντρέπεται. Επειδή είμαι πολύ όμορφη. Εσύ πολύ ομορφή, έτσι έρθεις από εκεί, εσύ είδε πού να έρθει εγώ, για σένα και έρθω. Μα τέλα, Εδώ, είσαι Αθήνα πολύ και όμορφος. नहीं चाहिए You're very sexy. You are very sexy, έτσι नहीं είναι. मेरे Αυτό τώρα λέει πιχέρια πάνω. Ντρέπεται αυτή. Αφού είναι πολύ όμορφο, θέλω να του κάτσω. Ναι, θέλει να κάνει παρέα. Αφού θέλω να του κάτσω. Πού μένεις, κοντά μακριά. Α? Μένεις κοντά μακριά. Μέτρια. Πού μένεις. Λίγο πιο κάτω. Αλλά είναι πολύ όμορφο, θέλω να του κάτσω. Για νέα σε καρτέρα μου θα έκραγε νέτερα. Γιατί φεύγει? Αυτό ντρέπεται αυτή. Αγελάμε στο τέλος. Τι είμαι ρε μπρο, τι είμαι? Είσαι και το TikToker ρε. Ναι. Πέλες βγαίνεις όμως. Α, κοπέλα μου είναι ρε. Ναι. Πώς γίνεται αυτό τώρα. Τι είναι πώς γίνεται? Εξηγήστε μου. Τι είναι πώς γίνεται? Να καταλάβουμε. Τι είναι πώς γίνεται? Εσένα... Δώσ' κοντήμα εντάξει πόσο βγάλει ρε. Είδα. Δεν ξέρω πώς θα βγάλει. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας. Μπράβο σου. Να καταλάβω. Δεν το λέω επειδή είμαι κάτι... Ναι, απλά δεν κατάλαβα την ερώτηση. Εσένα σ' αρέσουν οι γυναίκες ας πούμε τώρα. Όχι. Τι σ' αρέσει? Και οι άντρες. Αλλά το παιδί δεν είναι... Εσείς Είναι κατα... ρε, είσαι αλλού εσύ. Εσείς οι άντρες δεν το καταλαβαίνετε. Τι μαλλού ρε μαλάκα τώρα με τρελάνεις Για εσύ. το YouTube. Να σου δείξω στο TikTok. Δεν το καταλαβαίνω ότι το κάνει για content. Μόνο για content. Ναι. Και πόσα βγάζεις το μήνα, ας πούμε, εσύ? Βγάζω. 10. Πάνω. Τι λέει. Δεν ξέρω πόσα βγάζει, μαλάκα. Δεν με ενδιαφέρει κιόλας. I think I'm okay. Καλά ρε μαλάκα, δεν βλέπεις ότι κάνω record? Ένα λεπτό ρε. Έκανες βίντεο. Εσύ τι λες ρε μαλάκα? Ρε φίλε δεν ξέρω, εγώ νόμιζα. Γιατί είμαι έτσι ρε μπρο? Μήπως το γύρισες, δεν ξέρω. Γιατί είμαι έτσι ρε μπρο? Δεν ξέρω. Κάτι τις μαλακίες που κάνετε τα παίρνω. Like no jokes. Βλέπετε ότι είμαι έτσι. No joke δηλαδή. Δηλαδή ρε μαλάκα, βλέπεις ότι προσπαθώ να κάνω content και κάθεστε και φωνάζετε ρε μαλακίες. Πες μου την κάμερα που τραβάς. Έχω δύο κάμερες, βασικά τρεις. Εδώ. Ναι. Ρε φίλε δεν σε καταλαβαίνουν. Μα λέμε στο κατάλαβα. Κάποιοι είναι, κάποιοι όχι. Sorry, δεν ήξερα τι κάνεις. Επειδή είναι μαλακεύει το κάνουν πολύ ρε φίλε και αλήθεια ξεκινάω και τα παίρνω ρε μπρο. Άραξε. Δηλαδή... Μη με δείρεις τώρα. Λάγα καλά, Άλεξ. Εντάξει, το πέτυχες και εμάς, τώρα εμείς μας τρελάμε. Μαλακές αυτά. Δυνατός, Έλα να σου δεις την κοπέλα. Φίλο! Φίλο! Πολύ ωραία. Από Ρουσία. Έλα εδώ η κοπέλα. Έλα εδώ ρε σου. Αυτός, σέρα. Τρελαμένος είναι αυτός. Μπορείς να βρεις τον κάμεραμαν? Το κάμεραμαν Ναι. μας βλέπει τώρα. Ναι.
Έχω, απλά πρέπει να βρεις. Κάπου είναι και θα γελάει τώρα. Κάπου είναι, ναι, κάπου είναι και γελάει. Απλά το θέμα είναι πού είναι. Εσύ πρέπει να μου πεις τώρα. Εσύ πρέπει να μου πεις πού είναι ο κάμεραμάν. Ο κάμεραμάν. Είσαι εσύ ο κάμεραμάν? Όχι. Είμαι και εγώ. Είναι πεζός ή σαμάξι? Θα σε αφήσω λίγο να ψάξεις και μετά θα σου δίνω πληροφορίες. Να κάνω βόλτα να κάτσω εδώ. Ό,τι θες κάνε. Τι? Άμα δεν τον βρω λέω, έχασα. Χάνεις. Ίσως να είναι από τα πιο εύκολα location που τον έχω μέχρι στιγμής. Από τα πιο εύκολα. Ναι. Είναι πραγματικά ένα από τα πιο εύκολα location να το βρεις που έχουμε μέχρι στιγμής. Ever. Δηλαδή σπάνια τον έχω σε τόσο εύκολο να τον βρεις spot. Αλλά είναι και πολύ παρατηρητικός υποτίθεται. Υποτίθεται. Συνήθως στα υπόλοιπα βίντεο που ξέρουμε την περιοχή που πάμε είναι σε πολύ πιο δύσκολο σημείο. Τώρα είναι σε πολύ εύκολο σημείο. Μόνο αυτό θα πω. Είναι κοπελίτσα εδώ. Θα μπορούσε να ήταν καμιά κοπέλα με το τηλέφωνο, αλλά ναι, θα μπορούσε, αλλά όχι. Αλλά λέω ότι κάτι πιο επαγγελματικό δεν είναι. Προφανώς. Τι, σιγά. Τίποτα άλλο, να σου πω. Για ρίχνω. Δες πολύ καλά. Δες πολύ καλά. Συνέχιζε να βλέπεις πολύ καλά μέχρι να το δεις. Okay. Έχεις στήσει καμιά κάμερα ή υπάρχει άνθρωπος κανονικά που την κρατάει? Ναι, άνθρωπος. Μπρο, συνέχισε να βλέπεις πολύ καλά μέχρι να το δεις. Για να αυτό εκεί πέρα βλέπω που γελάει, ξέρω εγώ, κοιτάει λίγο από εδώ, λέει ένα μαγαζά τώρα, δεν μου κάνει. Τώρα από εκεί... Έλα μπρο, είναι πολύ εύκολο τώρα. Άρα κοιτάμε καλά από εκεί. Ναι. Τι να κάνουμε, ακόμα δεν βλέπει την κάμερα. Πώς γίνεται αυτό? Μακριά φαίνεσαι hot. Και λέω, όχι, τον έχω δει. Τι τρολάρισμα έχεις κάνει στον κόσμο και μενάει και τους δουλεύεις, ρε φίλε, είσαι θεός. Είσαι πολύ καλός. Να είσαι καλά. Σε παρακολουθώ πολύ και τώρα σε είδα κατευθείαν. Να είσαι καλά. Απαναγία μου, μαγκά μου, να μου γίνεται. Να μου γίνεται. Ρε, το στο TikTok, ρε. Κάτε ρε. Θέλω να ακούσω ότι είναι η σχολή σου στη γυναικεία. Yeah, right, fine. Άντε μου, cheers. Να δω στο YouTube. Άντε, ας την καλά. I'm your biggest fan, I love you. Σένα σε ξέρω από βίντεο. Έτσι, εκεί ρε μάρα. Ας την καλά. Είσαι πλάτη μου. Ναι. Oh my god, γιατί θα βγάλω μια φωτογραφία. Oh my god. Ευχαριστώ πάρα πολλά.